Αφήστε βρε παιδιά, αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου. Γιατί εγώ δεν αστειεύομαι. Λέω τα σίκα σίκα. Ορίστε, με φωνάζετε, δεν ακούτε. Άντε, παίρνα. Ο Σικάς, Σίκα θέλετε? Άσε μου ένα πακέτο. Τι είναι αυτά? Λουκούμια. Πόσο κάνουν? 1,20. Ρε, από χιλιάρικο έχεις? Έχω. Καλά, παίρνα μια άλλη μέρα. Από εσάς να έχω να λαβαίνω. Να έχω να σου δίνω. Δεν είναι κανένας μέσα. Μόνος του είναι. Θα διάβαζε κανένα σενάριο φαίνεται. Α, εμπρός. Ήρθαμε για την ταινία. Όχι έτσι μπουλούτσι. Ένα σαν αυτή σειρά εμπάτε. Εδώ είναι γραφείο. Έτοιμοι. Εσύ ο ψηλός. Εμένα μιλάει. Δεν μίλησα εσένα. Εσύ τι κάνεις? Εγώ τραγουδώ και παίζω ακορντεόν. Με Με μπρίζα. Όχι, με μπρίο. Α, έτσι τραυλίζει πάντα. Όχι. Μόνο όταν μιλάει. Περιμένετε. Εσύ. Εγώ, τι εγώ. Όποιος έχει μάτια βλέπει. Αλέν, δελόν. Αλών. Πρόκειται περί τρελών. Εσύ Τζέρι Λούις! Έχω τα νέντο. Όχι, έχεις αμυγδαλές. Τζέρι γίνε Λούις. Εσύ ο σοβαρός. Πάρτο! Μη μου χαλάς τα μαλλιά. Είναι φίλος μου και αυτός έχει παίξει πολλές φορές στον κινηματογράφο. Πού στο βουβό. Κατάλαβα. Άκουσα. Κάνε στην πάντα. Φλίαρε. Εσείς? Ή εγώ. Εσείς γιατί ήρθατε? Ήρθα για τα κοινόχρηστα. Είμαι ο θυρωρός της πολυκατοικίας. Δεν έχει τέτοιο πράγμα η ταινία. Έχει όμως η πολυκατοικία. Για αφήστε μου τα ονόματά σας και θα σας ειδοποιήσω όλους. Ορίστε, τα έχω γραμμένα έτοιμα. Αν μπράβο. Χαίρετε, ευχαριστούμε. Να πάτε στο καλό. Ευχαριστούμε. Μήπως περιμένεις να σου πω κι εγώ ευχαριστώ? Μη μου πεις, εγώ δεν σε πληρώνω. Και πότε θα με πληρώσεις? Όταν μου πεις ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Είπες ευχαριστώ. Ναι. Έλα μαζί μου. Πάμε. Πάμε. Εξοφλήθη.